Γεια σας παιδιά, επεισόδιο 4 σήμερα. Θέλω να σας πω να κάνετε subscribe, αν δεν είστε subscribe και σε μένα, αλλά και στο φίλο μου τον Παναγιώτη. Έχει ένα πάρα πολύ καλό κανάλι, gaming συγκεκριμένα. Θέλω να του κάνετε subscribe, πατήστε Παναγιώτης Καράμπελας και κάντε εγγραφή. Τελικά σήμερα αποφάσισα να μην παίξω, να μην μιλήσουμε για το κανάλι, θα μιλήσουμε σε άλλο επεισόδιο και θα παίξουμε Happy Wheels. Θα παίξουμε το θα παίξουμε BMX. So fuck. Πού το πάει το παιδί? What the fuck. Λοιπόν, τώρα θα ακούσουμε ένα άλλο παιχνίδι, να διαλέξουμε χαρακτήρα. Να βάλουμε αυτόν. Πρέπει να τον Άγιο Βασίλη, δεν είναι και χριστουγεννιάτικες μέρες τώρα. Ομένουν περίπου σχεδόν μια εβδομάδα για τα Χριστούγεννα. Πώς το διάλογο πάω? Wow. Και τι έκανε? Αυτό το leg του. Fuck you. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσουμε ένα παιχνίδι το οποίο μου άρεσε. Αυτό που θέλω να σας πω, να μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe αν δεν είστε subscriber, και κάντε και subscribe στο κανάλι του φίλου μου. Θα βάλω και το link κάτω στο description, όποιος θέλει να κάνει subscribe. Στο επεισόδιο 5 θα δείτε συνεχώς στο κανάλι που θα κάνουμε. Στο επεισόδιο 5 fact στο διάλογο. Να ρωτήσω. Fuck you!